Πάτε όλοι μια φωνή, θέλουμε κι εμείς ψωμί. Έχει και η αγροτιά και στομάχι και καρδιά. Νύχτα και πρωί, ένα με τη γη, χωρίς ανασαμιά. Κύριε Στεφανή, καλησπέρα σας. Βρισκόμαστε για τρίτη συνεχόμενη μέρα στον κόμβο της Λάρσου. Οι κινητοποιήσεις των αγροτών συνεχίζονται. Για πόσο ακόμα συνεχιστούν? Οι κινητοποιήσεις των αγροτών δεν πρόκειται να σταματήσουν. Ας το βάλουν καλά στο κεφάλι τους όλοι αυτοί που υλοποιούν αυτή την πολιτική που μας εξαθλιώνει και μας πετάει έξω από τα κοπάδια μας, έξω από τα χωράφια μας, έξω από την παραγωγή μας. Δεν θα τους κάνουμε το χατήρι. Δεν πρόκειται να πέσουμε αμαχητοί. Θα μείνουμε και θα κλιμακώνουμε κάθε μέρα συνέχεια τις κινητοποιήσεις μας μέχρι να αλλάξει αυτή η πολιτική. Δεν πρόκειται να υποχωρήσουμε, το ξαναλέω. Οι αγρότες είναι αποφασισμένοι, δεν θα κάνουν πίσω. Έχουν να κάνουν τα προβλήματά μας με την ίδια την επιβίωσή μας, τη δική μας και των παιδιών μας, με το μέλλον τους. Δεν θα τους το χαρίσουμε σε κανέναν. Είμαστε αποφασισμένοι να συνεχίσουμε μαζικά και ενωμένοι όλοι σαν μια γροθιά. Δεν πρόκειται να κάνουμε πίσω, το ξανατονίζω. Η πορεία τώρα θα μεταβεί στην Δόη Μυτιλήνης. Η πορεία σε λίγο θα ξεκινήσει μηχανοκίνητα, θα κατευθυνθούμε στην εφορία της Μυτιλήνης, θα παραδώσουμε ψήφισμα διαμαρτυρίας εκεί στην εφορία και θα κάνουμε και μια συμβολική κατάληψη εκεί. Αλλά ο αγώνας μας δεν θα σταματήσει εκεί. Δεν πρόκειται να υποχωρήσουμε. Αυτοί θα υποχωρήσουν. Ας το βάλουν ξανά καλά στο κεφάλι τους. Αυτή τη στιγμή γίνεται συλλαλητήριο στην Αθήνα, στο Σύνταγμα. Θα μεταβεί η αντιπροσωπεία της Πασί στην Αθήνα κάποια στιγμή? Προς το παρόν δεν έχουμε τέτοιο σχέδιο, αλλά αν ξαναγίνει άλλο συλλαλητήριο και μας ξανακαλέσουν, σίγουρα κάποια αντιπροσωπεία θα πάει στην Αθήνα. Είναι το πρόβλημα όλων των αγροτών όλη της Ελλάδας, δεν είναι μόνο του νησιού μας. Αποτελούμε και εμείς αγρότες όπως όλοι στην Ελλάδα και τα προβλήματά τους είναι και δικά μας και τα δικά μας είναι και δικά τους. Το μήνυμά σας για τον αγροτικό λαό της Λέσβου? Τους καλούμε όλους μαζί, ενωμένους, το ξανατονίζω ενωμένους, χωρίς να μπορεί να μας διασπάσει κανείς, να παλέψουμε ενάντια σε αυτή την πολιτική. Δεν έχουμε τίποτα να χωρίσουμε μεταξύ μας. Έχουμε να αντιμετωπίσουμε μια αντιλαϊκή πολιτική, η οποία εκπορεύεται από αυτή τη συγκυβέρνηση και από την Ευρωπαϊκή Ένωση, η οποία θα μας αφανίσει. Πρέπει να το καταλάβουμε καλά. Αν δεν παλέψουμε θα αφανιστούμε, θα πεταχτούμε έξω από την παραγωγή μας. Καλούμε όλους τους αγρότες να σταθούν αλληλέγγυους, να σταθούν κοντά στην Πασί, να αγωνιστούν με την Πασί μαζί με τα δίκαια αιτήματά της. Ευχαριστώ πολύ, καλό αγώνα. Ξαναπαλεύουμε να μείνουμε στα χωράφια μας, σε μια άλλη πολιτική που θα καλλιεργούμε τον τόπο μας. Θα βγάζουμε προϊόντα φτηνά, ποιοτικά για τις ανάγκες του λαού και μόνο, και όχι για τα κέρδη του μεγάλου κεφαλαίου που μας έχουν γονατίσει. Είμαι αγρότης, είμαι ο Στρατής ο Κόμβος, είμαι μέλος της Παναγροτικής Αγωνιστικής Συσπήρωσης της τοπικής γραμματείας και μέλος του Αγροτικού Συλλόγου Θερμής. Τι κάνατε σήμερα, κύριε Κόμβο? Όχι σήμερα, έχουμε ξεκινήσει από τη Δευτέρα στον κόμβο της Λάρσου, έχουμε κάνει ένα συμβολικό αποκλεισμό. Δεν θέλαμε να ταλαιπωρήσουμε τους συμπολίτες μας. Κλείναμε σταδιακά το δρόμο, μοιράζαμε τα δίκαια αιτήματά μας σε έντυπο υλικό. Καλούσαμε να μας συμπαρασταθούν όχι μόνο οι αγρότες και οι κτηνοτρόφοι, αλλά και όλοι οι εργαζόμενοι του νησιού. Γιατί ο βασικός πυλώνας οικονομίας του νησιού μας είναι η αγροτική καλλιέργεια και η κτηνοτροφία. Είναι ένας από τους βασικούς πυλώνες. Τι ζητάτε, ποια είναι τα κύρια αιτήματά σας? Επειδή δεν υπάρχει άλλος εκπρόσωπος της κυβέρνησης, άλλος υπάλληλος της κυβέρνησης άμεσα που να έχει άμεση σχέση με εμάς, και είναι η εφορία. Δώσαμε το ψήφισμά μας, τα αιτήματά μας για να τα προωθήσει προς την κυβέρνηση. Γιατί τα υπόλοιπα είναι τοπική αυτοδιοίκηση και δεν έχουν σχέση με τα κυβερνητικά όργανα από ό,τι μας λένε. Ζητάμε να προωθήσει τα αιτήματά μας κάτω. Θα συνεχίσουμε τον αγώνα μας. Τους εξηγήσαμε ότι θα δίνουμε μέσα στο κλίμα της γενικής πανελλαδικής, παναγροτικής ξεσηκωμού που υπάρχει γενικά στην Ελλάδα και έχουν κατεβεί και σήμερα στην Αθήνα. Και εμείς από εδώ, τον τόπο μας, κάνουμε ό,τι μπορούμε. Ζητήσαμε και το θέμα του ΦΠΑ, είχαμε ξαναεπικοινωνήσει μαζί τους, είχαμε ξανακάνει μια παράσταση διαμαρτυρίας για το θέμα του ΦΠΑ. Μας υποσχέθηκε ότι άμεσα θα πληρωθούν, προχωράνε οι δισκέτες, καταγραφή στις δισκέτες και άμεσα θα πληρωθούν οι αγρότες από τους συνεταιρισμούς. Θα δούμε, το άμεσα το ακούμε πολλές φορές, ευελπιστούμε να είναι το τελευταίο άμεσα που ακούμε.
Σήμερα γίνεται δηλητήριο στην Αθήνα. Θα μεταβεί αντιπροσωπεία της Πασί στα κεντρικά? Από τη δικιά μας, από την τοπική γραμματεία, όχι. Δεν θα μεταβεί. Έχει από όλες τις γωνιές της Ελλάδος, τη στερεά Ελλάδα, μέσα είναι και δύσκολη η συγκοινωνία από ό,τι καταλαβαίνετε. Δεν έχουμε την πολυτέλεια να έχουμε κάθε μέρα πλοίο. Εκεί μας έχουν καταντήσει. Θα συνεχιστεί τον μπλόκο στη Λάρσο? Όχι, από απέτηση του κόσμου. Γιατί εμείς παίρνουμε αποφάσεις από τις γενικές συνελεύσεις που κάνουμε επιτόπου, στα μπλόκα. Δεν παίρνουμε μόνοι μας η γραμματεία μόνο της Πασί. Όλοι οι αγρότες συμμετέχουν στις συνελεύσεις. Όχι, δεν θα συνεχιστεί. Θα παραμείνουμε, θα κλείσουμε την εφορία. Συμβολικό αποκλεισμό. Θα σταματήσουμε τη λειτουργία της σήμερα μέχρι το τέλος της βάρδιας. Και θα πάρουμε αποφάσεις σε καινούργιες συνελεύσεις της τοπικής γραμματείας και με τα μέλη των αγροτικών συλλόγων. Σήμερα δεν είδαμε μαζική συμμετοχή των αγροτών. Ήταν περισσότερη την προηγούμενη φορά. Ναι, δεν ξέρω πού οφείλεται αυτό. Υπάρχουν και διασπαστικοί παράγοντες στο κίνημά μας. Είχαν εκδηλωθεί την προπερασμένη εβδομάδα κάποια τέτοια φαινόμενα. Υπάρχουν επιτροπές αγώνα, βγάζουμε από την πρώτη μέρα μας. Από τη στιγμή που ξεκινήσαμε σαν Πασί να οργανώσουμε αυτό το πράγμα όλο, η πρώτη μας δουλειά ήταν να οργανώσουμε επιτροπές αγώνα. Όπου μπορούσαμε, σε κάθε χωριό. Επιτροπή αγώνα είναι οι ίδιοι οι αγροτικοί σύλλογοι. Μακάρι να μπορούσε να συσταθεί αγροτικό σύλλογο σε κάθε χωριό. Και όχι ένα που πάει να μας κάνει ο νόμος του Σκανδαλίδη, ο περίφημος νόμος του Σκανδαλίδη. Από πολιτικούς συμπαράσταση έχετε? Είναι ένα... ναι. Όχι, δεν είχαμε. Δεν είχαμε. Από πολιτικούς δεν είχαμε, εκτός από τον κύριο Κόρακα, που κατεβαίνει υποψήφιος περιφερειάρχης με την Λαϊκή Συσπήρωση, και τον Ηρακλή του Κουντουρέλη, υποψήφιος αντιπεριάρχης, και την Νίκη Τετζερικώτη σαν υποψήφια δήμαρχος. Είχαμε μια συμπαράσταση τηλεφωνική. Δήλωση ήταν. Μια δήλωση της κυρίας Αγλαΐας Κυρίτσι, η οποία δηλώνει ότι συμπαραστέκεται στα προβλήματά μας. Από μακριά όμως. Εμείς θέλουμε έμπρακτη συμπαράσταση. Όπως και το Περιφερειακό Συμβούλιο έμαθα ότι εξέδωσε ένα ψήφισμα, μια δήλωση έκανε, ας πούμε, τέλος πάντων, ότι μας συμπαραστέκεται, αλλά δεν συμφωνεί και με όλα τα αιτήματά μας. Εμείς θέλουμε έμπρακτη συμπαράσταση. Και όταν δεν συμφωνείς με τα αιτήματά μας, τι συμπαράσταση είναι αυτή? Εγώ το αφήνω στον κόσμο, στους αγρότες να καταλάβουν. Δηλαδή, τι είδους συμπαράσταση είναι αυτή όταν δεν συμφωνείς με τα αιτήματά μας. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια. Ευχαριστώ.